Φίλοι του Car Stories, γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του καναλιού. Πόσες φορές έχετε νιώσει εκείνη τη χαρακτηριστική δόνηση, εκείνο το ανεπαίσθητο ή και ενοχλητικό ακόμα τρέμουλο του αυτοκινήτου όταν περιμένετε στο φανάρι ή όταν έχετε σταματήσει με το όχημα στο ρελαντί? Πολλοί το αγνοούν, άλλοι το αποδίδουν σε παλαιότητα του οχήματος και κάποιοι απλά το συνηθίζουν. Όμως το τρέμουλο στο ρελαντί δεν είναι φυσιολογικό. Είναι η γλώσσα του κινητήρα που σας λέει κάτι δεν πάει καλά. Και εμείς εδώ στο Car Stories, ως λάτρεις της μηχανολογίας αλλά και της καθημερινής πραγματικότητας του οδηγού, θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον να ξετυλίξουμε όλο το κουβάρι από τις πιο απλές αιτίες έως τις πιο ύπουλες βλάβες που κρύβονται πίσω από έναν κινητήρα που τρέμει όταν θα έπρεπε αυτός να αναπνέει κανονικά. Πάμε λοιπόν να το δούμε παρέα. Τι σημαίνει τρέμουλο στο ρελαντί? Το ρελαντί είναι η κατάσταση στην οποία ο κινητήρας λειτουργεί με ελάχιστο φορτίο χωρίς να επιταχύνει ή να κινεί το όχημα. Το αυτοκίνητο είναι σταματημένο, αλλά ο κινητήρας παραμένει ενεργός. Το τρέμουλο στο ρελαντί εκδηλώνεται με δονήσεις στο τιμόνι ή και στο κάθισμα, μικρές ταλαντώσεις στο αμάξωμα ή με κανόνιστο ήχο λειτουργίας. Πρακτικά, ο κινητήρας λειτουργεί ασταθώς. Οι αιτήσεις είναι πολλές και θα προσπαθήσουμε να τις δούμε αναλυτικά. Οπότε οι 10 πιο συχνές αιτίες του τρέμουλου στο ρελαντί είναι πρώτον η κακή καύση λόγω φθαρμένων μπουζί. Τα μπουζί αναφλέγουν το μείγμα αέρα καυσίμου, οπότε αν είναι παλιά, βρώμικα ή και ασύμβατα ακόμα, η καύση γίνεται ακανόνιστη και δημιουργεί δονήσεις. Τα συμπτώματα που μπορεί να έχετε είναι τρέμουλο, αυξημένη κατανάλωση, ακόμα και φωτεινές ενδείξεις όπως αυτή του check engine. Δεύτερον, η κακή παροχή καυσίμου, μπεκ, φίλτρο, αντλία κτλ. Αν το καύσιμο δεν φτάνει σωστά στο θάλαμο καύσης, ο κινητήρας, για να το πούμε πιο απλά, πνίγεται. Τα βλωμένα μπεκ ή ένα λερωμένο φίλτρο καυσίμου είναι συνηθισμένες, θα λέγαμε, αιτίες. Ειδικότερα σε βενζινοκινητήρες άμεσου ψεκασμού, τα μπεκ είναι ακόμα πιο ευαίσθητα. Τρίτον, η δυσλειτουργία αισθητήρα MAF ή MAP. Ο MAF, ο οποίος τα αρχικά σημαίνουν Mass Air Flow, σένσορας μετρά την ποσότητα του αέρα που εισέρχεται. Ο MAP από την άλλη, Manifold Absolute Pressure, μετρά την πίεση στην εισαγωγή. Αν δίνουν λάθος δεδομένα, το μείγμα γίνεται είτε φτωχό είτε πλούσιο. Οπότε τα πιθανά προβλήματα που μπορείτε να δείτε είναι ρετάρισμα ή ακόμα και σβήσιμο στο ρελαντί. Τέταρτον, βρώμικη ή φθαρμένη βαλβίδα ελέγχου ρελαντί. Αυτή τι κάνει? Ρυθμίζει το πόσος αέρας περνάει όταν το γκάζ είναι κλειστό. Οπότε αν κολλήσει, το ρελαντί δεν σταθεροποιείται και είναι ένα συχνό, θα λέγαμε, πρόβλημα σε οχήματα με πάνω από 100-150.000 χιλιόμετρα. Πέμπτον, πολλαπλασιαστής. Αν κάποιος πολλαπλασιαστής δεν λειτουργεί σωστά, η ανάφλεξη σε έναν κύλινδρο αποτυχάνει, προκαλώντας κραδασμούς αλλά και ανομοιόμορφη λειτουργία. Είναι κάτι το οποίο είναι σύνηθες σε πιο τουρμπάτα μοτέρ, κυρίως μικρού κυβισμού. Έκτον, διαρροές κενού. Ένας φθαρμένος σωλήνας ή μια ρογμή στην πολλαπλή εισαγωγής οδηγεί σε ακανόνιστη παροχή αέρα και άρα σε τρέμουλο. Ειδικά στα παλιότερα μοντέλα ή σε μοντέλα με πολλά πλαστικά εξαρτήματα στο σύστημα εισαγωγής είναι πιο έντονο. Έβδομο, ρυθμιστή στροφών ή ECU με πρόβλημα. Στις σύγχρονες ECU, μια δυσλειτουργία στο πρόγραμμα ή στο ρυθμιστή στροφών μπορεί να προκαλέσει τρέμουλο στο ρελαντί. Ακόμα και η επαναφορά εργοστασιακών ρυθμίσεων με κάποιο μηχάνημα, τα λεγόμενα scan tool, μπορεί να βοηθήσει. Αυτό κυρίως το βρίσκουμε σε σύγχρονα turbo αυτοκίνητα με ηλεκτρονική διαχείριση γκαζιού. 8. Κακή ευθυγράμμιση κινητήρα ή ακόμα και φθαρμένες βάσεις. Όταν τα συνεμπλοκ που στηρίζουν τον κινητήρα έχουν φθαρεί, μεταδίδονται κραδασμοί στην καμπίνα. Το πρόβλημα εδώ δεν είναι ο κινητήρας, αλλά η απόσβεση των κραδασμών του. Ένα βουλωμένος καταλύτης ή EGR. Ένας φραγμένος καταλύτης προκαλεί αυξημένη πίεση στα καυσαέρια και σταδιακά απορρίθμιση της καύσης. Αντίστοιχα, η βαλβίδα EGR, αν κολλήσει ανοιχτή, εισάγει καυσαέρια σε λάθος χρόνο, κάτι το οποίο είναι συνηθισμένο σε πετρελαιοκίνητα αυτοκίνητα, κυρίως αυτά που κινούνται, κάνουν μάλλον αστική χρήση. 10. Πρόβλημα ή γενικότερα προβλήματα στο σύστημα μετάδοσης. Σε χειροκίνητα οχήματα προκαλούν φθαρμένο δίσκο πλατό ή σπασμένο αποσβεστήρα στρέψης και σε αυτόματα, βαλβίδες ή μετατροπέας ροπής που δεν απομονώνουν καλά το μοτέρ. Τώρα η διάγνωση, πού ξεκινάμε, πώς το βλέπουμε? OBD λοιπόν, σάρωση σφαλμάτων, η ακρόαση του κινητήρα γενικότερα, να τον ακούσουμε, και παρακολούθηση των στροφών, έλεγχος αισθητήρων και σωληνώσεων
και με σπρέι διαρρών, καθαρισμός της πεταλούδας, έλεγχος συστήματος καυσίμου, πίεση, ροή, μπέκ. Τώρα τι μπορείτε να κάνετε μόνοι σας προτού πάτε στο συνεργείο? Έλεγχος τροφών στο ρελαντί με ένα διαγνωστικό OBD. Καθαρισμός πεταλούδας με σπρέι, προσοχή έτσι στις ευαισθησίες, ακρόαση για διαρροές κενού και καθαρισμός αισθητήρα MAF. Μην αλλάζεις μπουζί τυφλά, δες πρώτα τον τύπο και τα διαστήματα συντήρησης, εάν και εφόσον πιάνουν τα χέρια σου και έχεις μερικές γνώσεις. Απόφυγε γενικές επανεκκινήσεις της ECU, αν δεν ξέρεις τι θα ακολουθήσει και γενικότερα τις συνέπειες. Οπότε, όταν ο κινητήρας σου ζητάει βοήθεια, άκουσέ τον. Το τρέμουλο στο ρελαντί δεν είναι θόρυβος χαρακτηριστικός, ούτε θέμα παλαιότητας. Είναι προειδοποίηση. Σου λέει ότι κάτι στον κινητήρα ή τη διαχείρισή του έχει ξεφύγει από την ισορροπία και σε καλεί να το λύσεις πριν κοστίσει περισσότερο. Εδώ στο Car Stories δεν αγαπάμε μόνο τα άλογα κάτω από το καπό, αγαπάμε και τη μηχανική αλήθεια, θα λέγαμε, την πρόληψη, τη σωστή συντήρηση, αλλά και τη γνώση που προστατεύει τον οδηγό από περιττά έξοδα αλλά και επικίνδυνες καταστάσεις. Αν σου αρέσει το περιεχόμενο του καναλιού, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι, πάτα και το καμπανάκι για να ενημερώνεσαι για όλα τα νέα και ενδιαφέροντα βίντεο που ανεβαίνουν σχεδόν καθημερινά. Εσύ λοιπόν έχεις νιώσει τρέμουλο στο ρελαντί, έκανες διάγνωση ή το αγνόησες? Γράψε λοιπόν στα σχόλια και μοιράσου μαζί μας την εμπειρία σου και γενικότερα με την κοινότητα του Car Stories. Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν, καλό ρελαντί, καθαρές καύσεις και ομαλές τροφές. Γεια χαρά σε όλους.